Με τον όρο Keto Diet ή πιο σωστά Ketogenic Diet ή κετογονική δίαιτα έχουμε ασχοληθεί πολλά χρόνια, όχι μόνο εμείς οι διαιτολόγοι, αλλά και η ιατρική κοινότητα. Ωστόσο, να δώσουμε αρχικά τον ορισμό της Keto Diet. Είναι η δίαιτα η οποία είναι πολύ χαμηλή σε υδατάνθρακες και έχει πάνω από το 70% των θερμίδων της σε λίπος. Αλλιώς μπορεί να τη δεις και σαν Fats Diet. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου, είμαι η Ειρηνή Κωνσταντάκου και στο σημερινό επεισόδιο, επειδή εσείς μου το ζητήσατε, θα μιλήσουμε για τις κετογονικές δίαιτες. Πράγματι, σε σύγκριση με τις άλλες δίαιτες οι οποίες είναι πολύ χαμηλές σε λίπος, φάνηκε ότι οι δίαιτες οι οποίες είναι πολύ χαμηλές σε υδατάνθρακα έχουν μεγαλύτερα ωφέλη τόσο για την παχυσαρκία αλλά και για το διαβήτη. Πράγματι, έχουμε μείωση και στην ινσουλίνη και στη γλυκόζη του αίματος, αλλά και μεταβολικές επιδράσεις σχετικές με τον καρκίνο, την ινσουλινοαντίσταση, αλλά και τις νευροεκφυλιστικές παθήσεις. Τα διαθέσιμα δεδομένα των κλινικών μελετών μέχρι τώρα έχουν δείξει πως οι κετογονικές δίαιτες είναι ασφαλές για τη χρήση στο ευρύ κοινό και μάλιστα είναι η πρώτη γραμμή προσέγγισης για την αντιμετώπιση τόσο του διαβήτη αλλά και της παχυσαρκίας. Εδώ και έναν αιώνα οι κετογονικές δίαιτες χρησιμοποιούνται για την παράταση ζωής παιδιών με σακχαρώδη διαβήτη τύπου 1, αλλά και για τον έλεγχο συμπτωμάτων ενηλίκων με σακχαρώδη διαβήτη τύπου 2. Ο περιορισμός των υδατανθράκων σε μικρότερο ίσο με 50 γραμμάρια την ημέρα, με παράλληλη πρόσληψη σε λίπος πάνω από το 70% στις ημερήσιες θερμίδες, έχει δείξει πως έχει άμεση και αξιοσημείωτη κλινική βελτίωση. Οι δίαιτες χαμηλές υδατάνθρακα έχουν καλύτερη επίδραση στην απώλεια βάρους σε σχέση με τις δίαιτες οι οποίες είναι χαμηλές σε λίπος. Και πράγματι, σε αυτές τις δίαιτες έχουμε αυξημένο κορεσμό, δηλαδή μειώνεται η πείνα, έχουμε μειωμένη κατανάλωση τροφής, έχουμε καλύτερη και μεγαλύτερη απώλεια βάρους, αλλά και μεγαλύτερη καύση θερμίδων σε συνδυασμό βέβαια με την άσκηση. Επίσης, οι δίαιτες οι οποίες είναι χαμηλές υδατάνθρακα έχουν δείξει καλύτερη και θετική επίδραση στη βελτίωση του διαβήτη. Πράγματι, οι μελέτες έχουν δείξει πως έχουμε χαμηλότερη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, χαμηλότερο κίνδυνο για καρδιακιακά, μείωση της χρήσης αντιυπεργλυκαιμικών σκευασμάτων, αλλά και καλύτερη βελτίωση στην διαχείριση του διαβήτη. Οι δίαιτες χαμηλών υδατανθράκων μπορούν να μειώσουν το καρδιακιακό κίνδυνο παρότι έχουμε αυξημένη κατανάλωση σε κορεσμένο λίπος. Πράγματι, μπορεί να ξεκινήσουμε μια κετογονική δίαιτα και να έχουμε αυξημένο το βιοχημικό δείκτη της LDL. Όμως, με την κετογονική δίαιτα προάγεται η νατριουρία, με αποτέλεσμα να μειώνεται η αρτηριακή πίεση, άρα να μειώνεται και ο κίνδυνος για τα καρδιακιακά. Επίσης, βελτιώνεται το μεταβολικό σύνδρομο. Έτσι λοιπόν, έχουμε βελτίωση της υπεργλυκαιμίας, των τριγλυκεριδίων, της LDL, της οξύδωσης των λιπιδίων στο αίμα, της μικρής πυκνότητας LDL, αλλά και της θεατικής, αλλά και της ηπατικής στεάτωσης, με συγχωρείτε. Ωστόσο, έχουμε και μειωμένο κίνδυνο πρόωρης θνησιμότητας και αυτό φαίνεται παράδοξο και όμως συμβαίνει διότι παρότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλη κατανάλωση σε κορεσμένο λίπος, χρησιμοποιείται αυτό το λίπος για την οξύδωση και όχι η εκ νέου λιπονεογένεση. Πάμε να δούμε όμως σε ποιες νόσους συστήνεται η χρήση της κετογονικής δίαιτας. Συστήνεται λοιπόν στον αλκοολισμό, στο φάσμα του αυτισμού, στη διπολική διαταραχή, στις διαταραχές της διάθεσης, στη νόσο Alzheimer, στη σχιζοφρένεια, στην υπνική αποφρακτική άπνοια, αλλά και στην επιληψία. Όπως έχουμε ξαναπεί και σε προηγούμενα επεισόδια, δεν είναι κάθε σχήμα δίαιτας για όλους μας. Υπάρχουν τα υπέρ και τα κατά. Ωστόσο, μπορούμε να πούμε ότι σε δίαιτες χαμηλές σε λίπος, αυτό που παρατηρούμε είναι ότι έχουμε πολύ αυξημένη κατανάλωση σε απλά σάκχαρα ή επεξεργασμένα σάκχαρα, κάτι το οποίο επιδεινώνει το μεταβολικό σύνδρομο ή τη λιπόδη διήθηση του ύπατος. Όσοι δεν έχετε δει το επεισόδιο για τη λιπόδη διήθηση του ύπατος, μπορείτε να το δείτε εδώ. Αυτό λοιπόν που είναι η σύστασή μου σαν διαιτολόγος, είναι το ότι μπορείτε να κάνετε υγιεινές παραλλαγές οποιοδήποτε σχήματος και αν επιλέξετε, συνεργασία βέβαια με το διαιτολόγο-διατροφολόγο σας. Έτσι μειώνουμε τον κίνδυνο και παίρνουμε το maximum των ωφελών για την υγεία μας. Ωστόσο, σημαντικό είναι ότι δεν έχουν δημοσιευθεί σημαντικές παρενέργειες πέραν από ευπαθή άτομα. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι έχουμε στην αρχή κάποιες μέρες μέχρι να συνηθίσει ο οργανισμός μας στην κετογονική δίαιτα το αίσθημα της κόπωσης και κάποια άλλα παροδικά συμπτώματα, τα οποία κατά τη διάρκεια της κετογονικής δίαιτας υποχωρούν. Πριν σας αποχαιρετήσω, θέλω να τονίσω τη σημασία της σταθεροποίησης αλλά και της συντήρησης, διότι όποιο σχήμα δίαιτας και αν επιλέξετε, πρέπει οπωσδήποτε μετά την απώλεια του βάρους να ακολουθεί
η σταθεροποίηση και η συντήρηση, διότι πρέπει αυτά τα κιλά να τα κλειδώσουμε. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάνετε like και share με τους αγαπημένους σας. Αν δεν έχετε εγγραφεί στο κανάλι, μπορείτε να το κάνετε τώρα και να πατήσετε την καμπανούλα για να λαμβάνετε τα επόμενα επεισόδια. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Εάν έχετε απορίες ή σχόλια σχετικά με τις keto diets, μπορείτε να τα αφήσετε κάτω από αυτό το βίντεο και θα σας απαντήσω άμεσα. Τέλος, μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram, LinkedIn, αλλά και TikTok. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας σύντομα, γιατί θα κάνουμε μια μικρή παύση για το καλοκαιράκι. Σας εύχομαι καλό καλοκαίρι, να περνάτε όμορφα, να είστε θετικοί και αισιόδοξοι, να προσέχετε την υγεία σας, αλλά και την ψυχολογία σας. Φιλάκια πολλά. Γεια σας!